Ξέρω ότι σε ενοχλεί το γάλα και ξέρω τι εναλλακτικές τροφές υπάρχουν. Η δυσανεξία στη λακτόζη είναι η πιο συχνά αρνητική αντίδραση στο γάλα, είτε στο γελαδινό, πρόβιο ή κατσικίσιο. Η λακτόζη, για να προωθηθεί από τον οργανισμό, πρέπει να διασπαστεί μέσα στο έντερο από ένα ένζυμο, το λεγόμενο λακτάζ. Πολύ συχνά, αρκετοί από εμάς δεν μπορούν να διαχειριστούν τη λακτόζη ή την πρωτεΐνη του γάλακτος, τη λεγόμενη καζέινη, και εμφανίζουν συμπτώματα όπως πόνο στο στομάχι, μετεωρισμό, εμετό, διάρρεια ή δυσκολιότητα, ακόμα και δυσκολία απώλειας βάρους. Οι εναλλακτικές πηγές αγελαδινού γάλακτος είναι τα φυτικά ροφήματα γάλακτος, κατσικίσιο γάλα και το βιολογικό γιαούρτι. Πολλοί αγχώνονται ότι αν σταματήσουν να πίνουν γάλα δεν παίρνουν αρκετό ασβέστη. Υπάρχουν και άλλες τροφές που είναι πλούσιες σε ασβέστη και είναι οι σαρδέλες, ο σολομός, το τόφου, τα αμύγδαλα, το σπανάκι, τα μούρα, οι κολοκυθόσποροι, οι ηλιόσποροι και πολλά άλλα τρόφιμα. Αν υποψιάζεσαι ότι μπορεί να πάσχεις από κάποια τροφική αλλεργία ή δυσανεξία, θα πρέπει να συμβουλευτείς ένα πιστοποιημένο διαιτολόγο πριν να αρχίσεις να αποκλείς ομάδες τροφίμων. Είμαι η κυρία Κοπούλου Δήμητρα, διαιτολόγος και τροφολόγος, με εξειδίκευση διατροφικές διαταραχές. Και είμαι εδώ να σας βοηθήσω.